Όταν κάνω ρε φίλε μια παραγγελία από ένα app και κάνω μια παραγγελία στις 12 η ώρα το βράδυ και μου λες ότι κλείνεις μία μισή και κάνω παραγγελία στις 12 και σε παίρνω τηλέφωνο 45 λεπτά μετά που μου λες ότι θα φτάσει και δεν μου σηκώνεις το τηλέφωνο. Και μετά σε ξαναπαίρνω και μου λες έχει φύγει. Και από τις 45 λεπτά στη μία ώρα περιμένω και περνάει μια μισή ώρα. Και μετά σε παίρνω τηλέφωνο και σου λέω ρε φίλε μην τη φέρεις. Και μου λες μα έχει φύγει τώρα. Και σου λέω μην τη φέρεις γιατί και εγώ φεύγω. Έχω έρθει εδώ να παίξω κάτι και έχω σηκωθεί και φεύγω τώρα από το σπίτι του ανθρώπου. Θέλει να τον πάρει να του ξυπνήσει 2 η ώρα και να του πει σου έχω φέρει τα φαγητά ενός ανθρώπου που μένει 40 χιλιόμετρα από εδώ. Όταν την άλλη μέρα το πρωί μου απαντάς εσύ από το app που δεν μου απάνταγες το βράδυ μετά. Θέλετε να σε επιστρέψω τα χρήματα. Όχι ρε μπουρδέλο! Δεν θέλω να επιστρέψει τα χρήματα. Θέλω κι άλλα χρήματα. Θέλω αποζημίωση για αυτό που έγινε. Εγώ εκείνη την ημέρα ήμουν ανιστικός. Έπεσα με νεύρα. Εγώ συγκεκριμένα έχω σύνδρομο Gilbert. Οπότε κυτρίνησα. Πάθαινα ήχτερο εκείνο το βράδυ. Από το φαγητό ζω, αναπνέω, δουλεύω και σε πληρώνω για να μου το φέρεις το φαγητό. Δεν θέλω 13-20 πίσω. Θέλω να μου κάνεις δημόσια συγγνώμη. Θέλω να νιώσω ότι ζητάς συγγνώμη μέσα από την καρδιά σου. Ότι ξεφτιλίζεσαι για να μου πεις συγγνώμη.